Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η, 27 Απριλίου του 2023. Υπάρχουν αρκετά ενδιαφέροντα θέματα να θίξουμε στην απόψινή εκπομπή. Θα ξεκινήσουμε από το Σουδάν. Τις προηγούμενες μέρες είχαμε εκφράσει όχι μόνο την απορία, αλλά και την πικρία μας, γιατί η Ελλάδα δεν διοργάνωσε μία εθνική επιχείρηση απεγκλωβισμού των Ελλήνων του Σουδάν και υποχρεώσαμε τους Έλληνες να έρχονται με ξένες χώρες, είτε με την Ολλανδία, είτε με τη Γαλλία, είτε με τη Γερμανία, δεν ξέρω ποιους χρησιμοποιήσαμε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό διορθώθηκε. Σήμερα, από ό,τι διαβάζω, ένα ελληνικό C-130 προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο του Χαρτούμ, μετέφερε 39 άτομα συνολικά, από τους οποίους 20 ήταν Έλληνες, ενώ ο συνολικός αριθμός των Ελλήνων που έχει απεγκλωβιστεί και έχει επιστρέψει στην Ελλάδα ανέρχεται στους 125. Πιστεύω ότι αυτοί που έμειναν εκεί είναι άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να μείνουν για να προστατεύσουν τις περιουσίες τους. Όσον αφορά την κατάσταση, φαίνεται ότι έγινε μια παρέμβαση από τον Οργανισμό Αφρικανικών Κρατών, την Ένωση Αφρικανικών Κρατών και από τις ΗΠΑ. Μάλλον είχε κάποιο αποτέλεσμα. Σε ένα βαθμό τηρείται η εκεχηρία και θα αναμένεται να επεκταθεί. Απλώς υπάρχουν ακόμα συγκρούσεις. Τώρα ξέρετε, ακόμα και στο νεκρό χρόνο προσπαθεί κάθε πλευρά να έχει κεκτημένα για να τα διαπραγματευτήσεις όταν στη διάρκεια των ειρηνευτικών συνομιλιών. Έχουμε λοιπόν ακόμα μάχες στο Χαρτούμ και στο Νταρφούρ, το πολύπαθο Νταρφούρ. Να σημειώσουμε ότι στο Νταρφούρ είναι, από εκεί προέρχονται οι περισσότεροι πολέμαρχοι αυτής της δύναμης ταχείας αντίδρασης, πώς τη λένε. Ήταν οι παρακρατικοί, παραστρατιωτικοί που έκαναν τις σφαγές στο Νταρφούρ και στη συνέχεια αυτούς ο Μπεσίρ τους ενσωμάτωσε, τους έκανε κανονική πολιτοφυλακή και θέλησαν να τους εντάξουν και στο στρατό, και ίσως εκεί αυτό, το πώς θα ενταχθούν στο στρατό και ποιος θα έχει το πάνω χέρι, να αποτέλεσε και μία από τις αιτίες της σύγκρουσης που βιώνουμε αυτές τις μέρες. Εν πάση περιπτώσει, να πούμε, να δηλώσουμε την ευαρέσκειά μας που επιτέλους η Ελλάδα έκανε μια δική της επιχείρηση και απεγκλώβησε ανθρώπους από το Σουδάν. Στο τέλος θα δούμε μια αναφορά που έκανε. Έχει δίκιο ο κύριος Δένδιας που λέει ότι θα έπρεπε να λειτουργήσει μια ομάδα κρίσεως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ομάδα διαχείρισης κρίσεως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και η Ευρωπαϊκή Ένωση να λειτουργήσει ως ένωση και να αναλάβει αυτή την διαδικασία απεγκλωβισμού των Ευρωπαίων πολιτών, και αντί κάθε χώρα να καταβάλει τις δικές της προσπάθειες. Έτσι δεν δείχνουμε ότι είμαστε ένωση, ότι είμαστε κάτι άλλο, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, αυτά για το Σουδάν. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, έχουμε εξελίξεις στην Ουκρανία. Βλέπω ορισμένα βίντεο που στέλνουν από τα χαρακόμματα των Ουκρανών ότι ρίχνει βροχή, λάσπη, και αυτά που διαβάζω είτε στους Ουκρανούς είτε στους Ρώσους είναι ότι η τελευταία βροχή μου φαίνεται θα πέσει μέχρι την Κυριακή, θέλει και άλλες 7 μέρες για να στεγνώσουν ή να απορροφηθούν τα ύδατα από το έδαφος, να καταστεί το έδαφος αρματικό για να μπορέσουν στη συνέχεια, αν θέλουν, να κάνουν την αντεπίθεση. Άρα μέχρι τις 7 του μηνός φαίνεται ότι δεν θα έχουμε τίποτα, αλλά πληθαίνουν τα δημοσιεύματα και από τη μια πλευρά και από την άλλη και στη Δύση για την αναμενόμενη αντεπίθεση. Πάντως, ο Στόλτεμπεργκ, ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, επισκεπτόμενος στο Λουξεμβούργο, έκανε σημαντικές δηλώσεις από εκεί και είπε τώρα εμείς ότι ήταν να δώσουμε, ό,τι μας ζητήθηκε το δώσαμε, σε ποσοστό 98%. Συγκεκριμένα είπε, δώσαμε 230 άρματα μάχης και 1550 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης ή μεταφοράς προσωπικού, που σημαίνει ότι με αυτά μπορεί
μπορούν οι Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις να συγκροτήσουν τις ταξιαρχίες, τις 12 που λέμε, από τις οποίες οι 9 είναι με ευρωπαϊκά οπλικά συστήματα, και στη συνέχεια να κάνουν την αντεπίθεσή τους. Εδώ φαίνεται ότι πραγματικά θα είναι ένα κομβικό σημείο η αντεπίθεση και τα αποτελέσματα της αντεπίθεσης. Δεδομένου ότι ομολογείται μία κόπωση στη Δύση να συνεχίσει να προσφέρει. Σου λέει εντάξει, στα δώσαμε, αν μπορείς κάντο, πάρε δηλαδή τη Μελιτόπολη, θα δούμε παρακάτω, βγες στην Αζωφική θάλασσα, άμα θέλεις κατάλαβε και την Κριμαία, και από εκεί και μετά τελειώσαμε. Δεν φαίνεται ότι δεν είναι διατεθειμένη η Δύση να συνεχίσει να δίνει οπλικά συστήματα. Όμως φαίνεται ότι αυτό δεν αρέσει στους Ουκρανούς, οι οποίοι, προσέξτε τι πρόταση έκαναν. Προχθές την άκουσα από τον πρώην πρέσβη της Ουκρανίας στη Γερμανία, ο οποίος είχε κάνει και άλλες παλαβές δηλώσεις, δεν έδωσε σημασία. Τώρα όμως ο Υφυπουργός Άμυνας έκανε δήλωση και είπε οι χώρες που μας στηρίζουν, το ΝΑΤΟ βασικά, να δώσουν το 1% του ΑΕΠ τους σε οπλικά συστήματα και να τα παραδώσουν στην Ουκρανία. Συγγνώμη. Δηλαδή 32 χώρες του ΝΑΤΟ να περικόψουν από το ΑΕΠ, από τον προϋπολογισμό τους, το 1% του ΑΕΠ, και να αγοράσουν όπλα και να τα δώσουν στην Ουκρανία. Εδώ είναι η παροιμία που λένε δώσε θάρρος στον χωριάτη να σ' ανέβει στο κρεβάτι. Και δεν έχω τίποτα με τους χωριάτες είμαι και εγώ, έτσι. Αλλά δεν παίρνω εύκολα θάρρος. Λοιπόν, για να δούμε τι είπε ο Στόλτεμπεργκ, γιατί έχει σημασία. Να πούμε επακριβώς τι είπε, από εκεί μέσα βγάζουμε συμπεράσματα. Οι σύμμαχοι και οι εταίροι της ομάδας επαφής που διευθύνεται από τις Ηνωμένες Πολιτείες έστειλαν στην Ουκρανία 230 άρματα μάχης, 1550 τεθωρακισμένα οχήματα και σημαντικές ποσότητες πυρομαχικών. Δηλαδή, το 98% του υλικού που είχαν υποσχεθεί, ώστε να εξοπλιστούν 9 νέες τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, διευκρίνησε στη διάρκεια συνέντευξης τύπου με τον Πρωθυπουργό του Λουξεμβούργου, Ξαβιέ Μπετέλ. Το Λουξεμβούργο είναι μια μικρή χώρα, μια κουκίδα στο χάρτη, που συνορεύει με το Βέλγιο, τη Γαλλία και την Γερμανία. Έχει 650.000 κατοίκους. Γαλλόφωνοι είναι οι άνθρωποι, δεν ξέρω αν έχει και γερμανόφωνους. Υπηρέτησε ένας φίλος εκεί ως πρέσβης. Εξαιρετικά φιλέλληνες, παραδοσιακά. Εκεί λοιπόν αυτόν επισκέφθηκε και είναι και μέλος του ΝΑΤΟ, αλλά είναι μια χώρα η οποία τι στρατό να έχει και τι... Τέλος πάντων. Συνολικά οι Ουκρανοί διαθέτουν συνεπώς δυνατότητες τις οποίες έχουν ανάγκη για να ανακαταλάβουν περισσότερα εδάφη, υπογράμμισε ο επικεφαλής της Ατλαντικής Συμμαχίας. Δίνει μηνύματα δηλαδή, σαν να τους λέει παιδιά, εμείς ό,τι ζητήσετε στο δώσαμε, τώρα εσείς φέρτε αποτέλεσμα και τελειώστε τον πόλεμο. Την ίδια στιγμή ο Στόλτεμπεργκ ζήτησε να μην υποτιμήσουμε ποτέ τη Ρωσία. Οι ρωσικές δυνάμεις μπορεί να υπολείπονται σε ποιότητα, όμως καλύπτουν το έλλειμμα με την ποσότητα και η Μόσχα συνεχίζει να κινητοποιεί περισσότερο στρατιωτικό προσωπικό, να προσθέτει δηλαδή στις δυνάμεις της περισσότερο προσωπικό. Θα είμαστε στο πλευρό της Ουκρανίας για όσο χρειαστεί και θα της παρέχουμε αυτά που έχει ανάγκη, διαβεβαίωσε ο Νορβηγός αξιωματούχος, αλλά είδαμε παραπάνω, ό,τι μας ζήτησε το δώσαμε. Αυτά λοιπόν συνέχισε και είπε. Καταρχάς χαιρέτησαν και οι δύο, και ο Πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου και ο Στόλτεμπεργκ, την τηλεφωνική συνομιλία Ζελένσκι, του Προέδρου της Κίνας και του Ζελένσκι. Προσέξτε εδώ τι λέει, έχει σημασία, γι' αυτό επέλεξα να διαβάσουμε επιλέξει. Αυτό δεν αλλάζει σε τίποτε το γεγονός ότι η Κίνα δεν είναι σε θέση να καταδικάσει την παράνομη εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Έγκυται στην Ουκρανία να αποφασίσει ποιες είναι οι προϋποθέσεις για συνομιλίες και ποιο σχήμα θα έχουν αυτές. Αν θέλουμε μια ειρηνική λύση έπειτα από διαπραγματεύσεις,
που να επιτρέπει στην Ουκρανία να επιβληθεί ως κυρίαρχο και ανεξάρτητο κράτος, το καλύτερο μέσο για να φτάσουμε εκεί είναι να προσφέρουμε στρατιωτική υποστήριξη στην Ουκρανία, ακριβώς όπως κάνουν οι σύμμαχοι στο ΝΑΤΟ. Στην ουσία δηλαδή άδειασε την Κίνα. Τον άδειασε. Δεν καλωσόρισε. Εντάξει. Τώρα, η Ζαχάροβα, μιλώντας για την πρωτοβουλία της Κίνας, είπε κάτι που έχει να κάνει με τα οπλικά συστήματα. Λέει, το καθεστώς Κιέβου απαιτεί δεκαπλάσια αύξηση των στρατιωτικών προμηθειών από το ΝΑΤΟ. Οι ορέξεις του αυξάνονται με γεωμετρική πρόοδο. Και είπε η Ζαχάροβα, υποστηρίζοντας ότι οι αποφάσεις που ελήφθησαν στη συνάντηση της ομάδας επαφής την 21η Απριλίου στο Ραμστάιν της Γερμανίας προκάλεσαν βαθιά απογοήτευση στο Κίεβο. Δηλαδή το Κίεβο λέει ότι δεν πήρε αυτά που ήθελε, γι' αυτό έρχεται ο Στόλτεμπεργκ και λέει «Μα εγώ ό,τι μου ζητήσετε σας το έδωσα, το 98%. Η Ζαχάροβα επικαλέστηκε τις δηλώσεις του αναπληρωτή Υπουργού Εξωτερικών, όχι άμυνας που είπα, της Ουκρανίας, Αντρί Μέλνικ, ο οποίος υποστήριξε ότι η τρέχουσα στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία δεν είναι αρκετή. Σύμφωνα με το Μέλνικ, οι σύμμαχοι πρέπει να ξεπεράσουν τις τεχνητές κόκκινες γραμμές και να διαθέσουν το 1% του ΑΕΠ τους για στρατιωτικές προμήθειες στην Ουκρανία. Τέλος πάντων, ακούστε αυτό μόνο ως αστείο θα μπορούσε να το δει κανείς, να απαιτεί πολιτικό προσωπικό, κυβερνητικοί παράγοντες μιας χώρας από 32 χώρες να διαθέσουν τους πόρους τους, δηλαδή η Πορτογαλία που βλέπει στον Ατλαντικό, που δεν έχει καμία σχέση με αυτή την ιστορία. Αφήστε την Ελλάδα, πες ότι είμαστε σχετικά κοντά. Ο Πορτογάλος δηλαδή να δίνει το 1% του ΑΕΠ για να... Σε τι τρέλα μας έχουν βάλει οι Αμερικανοί, θα δείτε παρακάτω. Μιλάμε για μία απόλυτη τρέλα. Αυτό που γίνεται με την Ουκρανία το δημιούργησαν και οι μεν και οι δε. Είχαν οι Ρώσοι πάντα τις βλέψεις τους στα εδάφη της Ουκρανίας, ξεκάθαρο, και για να μην τεθεί υπό ρωσική επιρροή η Ουκρανία με προέδρους ρωσόφιλους, έκαναν, μόλις εκλέχτηκε ο ρωσόφιλος πρόεδρος, έκαναν το πραξικόπημα το 2014 και οδήγησαν τα πράγματα στον πόλεμο και ένας και ο άλλος. Και γιατί να την πληρώσουμε εμείς οι Ευρωπαίοι? Από πού και ως πού? Αν έχουν οι Αμερικανοί συμφέροντα, ας στηρίξουν οι ίδιοι. Γιατί βάζουν όλη την Ευρώπη να καταστρέφεται? Και δεν φτάνει αυτό, μας βάλουν να τρέχουμε τώρα και στην Ταϊβάν. Λοιπόν, αυτά για αυτά λοιπόν για την νατοϊκή βοήθεια στην Ουκρανία. Η Washington Post έχει ένα περίεργο δημοσίευμα. Πήρε συνέντευξη από τον διοικητή της ταξιαρχίας του Αζόφ, η οποία, όπως είναι γνωστό, ασχέτως της ιδεολογίας της, πρέπει να δεχθούμε ότι πολέμησε θαραλέα και σκληρά στην Μαριούπολη, εξέθεσε τους αόπλους, τους αμάχους σε κίνδυνο, αλλά ιδιαίτερα στο Αζοφστάλ πολέμησαν γενναία. Αυτοί λοιπόν είναι νεοναζί, μην τα ξεχνάμε αυτά, έτσι. Προσπαθούν, πολλοί από αυτούς τότε στο Αζοφστάλ εχμαλωτίστηκαν, κάποιους τους αφήνουν, τους ανταλλάσσουν οι Ρώσοι. Πρόσφατα είχαμε μία ανταλλαγή, 40 Ρώσοι και 44 Ρώσοι και 40 Ουκρανοί, εννοώ χθες, και πριν το Πάσχα είχαμε μία άλλη ανταλλαγή εχμαλώτων. Αυτοί λοιπόν περιμένουν τους εχμαλώτους του Αζόφ να τους αναεντάξουν την ταξιαρχία και κάνουν και μια άλλη προσπάθεια, ούτως ώστε να ανασυγκροτηθεί η ταξιαρχία και να είναι μία από τις ταξιαρχίες που θα συμμετέχουν στην αντεπίθεση. Μιλώντας λοιπόν στην Washington Post, ο διοικητής της ταξιαρχίας είπε τα ακόλουθα. Μιλώντας για την αντεπίθεση των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας, ο Κρότεβιτς, έτσι λέγεται διοικητής της ταξιαρχίας, σημείωσε ότι ο Ουκρανικός στρατός μπορεί να προσπαθήσει να καταλάβει ορισμένες μικρές ρωσικές πόλεις μέσα στη ρωσική επικράτεια για να τις χρησιμοποιήσει ως μοχλό για την επιστροφή των εδαφών που έχει καταλάβει η Ρωσία μέσα στην Ουκρανία. Θα δείτε γιατί το λέει αυτό.
Οι μαχητές της ταξιαρχίας θα καθοδηγούνται από την προηγούμενη εμπειρία μάχης που έχουν και αναφέρθηκε κυρίως στο εργοστάσιο του Αζοφστάλ που εκεί απέκτησαν εμπειρία. Σύμφωνα με την Washington Post, η ταξιαρχία Αζόφ που κέρδισε την εκτίμηση των Ουκρανών για την επιμονή της στη διάρκεια της πολιορκίας της Μαριούπολης, προσπαθεί να συνέλθει από τις βαριές απώλειες, καθώς επιδιώκει να παίξει έναν ισχυρό ρόλο στην επόμενη μεγάλη επίθεση της Ουκρανίας. Στοχεύει να στρατολογήσει 6.500 νέους μαχητές που θα ενισχύουν την ταξιαρχία, ενώ την ίδια ώρα η Ουκρανική ηγεσία ευελπιστεί να εντάξει στις δυνάμεις της πάνω από 1.000 άνδρες που θα επιστρέψουν από τη Ρωσία ως αιχμάλωτοι πολέμου. «Είμαστε έτοιμοι να απελευθερώσουμε εδάφη», είπε στη συνέντευξη ο Κρότεβιτς, ο οποίος είναι προσωρινός διοικητής της ταξιαρχίας και ηγείται της προσπάθειας ανασυγκρότησης της ταξιαρχίας Αζόφ μετά την απελευθέρωσή του από τη ρωσική αιχμαλωσία το φθινόπωρο. Και αυτός ήταν αιχμάλωτος. Η Ουκρανική κυβέρνηση έχει ορίσει την Αζόφ, η οποία πρόσφατα απορρόφησε άλλα στοιχεία της εθνοφρουράς, ως μία από τις 6 επιθετικές ταξιαρχίες στην πολυαναμενόμενη αντεπίθεση. Γιατί το λέει αυτό, για θα καταλάβουμε πόλεις. Η αμερικανική εφημερίδα αναγνωρίζει ότι ο στόχος της κατάληψης μικρών ρωσικών πόλεων μέσα στη ρωσική επικράτεια είναι πολύ δύσκολος, αφού ο στρατός της Ουκρανίας έχει υποστεί μεγάλες απώλειες και έχει άλλους στόχους, την αντεπίθεση. Η πλειοψηφία θα υπέθετε ότι ο πόλεμος θα τελειώσει γρήγορα ή κάποιος άλλος θα τον κερδίσει για εμάς. Αυτό δεν συνέβη, είπε ο Κρότεβιτς. Έτσι προσπαθούμε να εξηγήσουμε στον άμαχο πληθυσμό της χώρας ότι τους χρειαζόμαστε να μας βοηθήσουν για να απελευθερώσουμε εδάφη. Ερωτηθείς για την επερχόμενη αντεπίθεση, ο Κρότεβιτς ανέφερε τον πρώτο Ρωσοτσετσενικό πόλεμο, όταν οι τσετσενικές δυνάμεις υιοθέτησαν μια στρατηγική κατάληψης μικρών ρωσικών πόλεων για να χρησιμοποιηθούν ως μοχλός πίεσης και να πείσουν τους Ρώσους να εγκαταλείψουν τα εδάφη τους για να αφήσουν ελεύθερες τις ρωσικές πόλεις. Αυτό έχει ως παράδειγμα και λέει θα καταλάβουμε και εμείς κάποιες πόλεις και θα πούμε για να αποχωρήσουμε, αποχωρήστε κι εσείς. Αυτή είναι η κατάσταση λοιπόν για τα ουκρανικά και να πάμε στην αντεπίθεση πάλι στην Ουκρανία. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Έχουμε δημοσιεύσεις από το CNN, από την Ukrainska Pravda, από την Kyiv Independent και από την Ukrainian Ukrinform σε σχέση με τις προετοιμασίες των Ρώσων για να αντιμετωπίσουν την αντεπίθεση που είπαμε ότι αναμένεται πιθανότατα εντός του Μαΐου, αφού πλέον έχουμε και δηλώσεις νατοικών του Γενικού Γραμματέα που λέει εμείς ό,τι ζητήσατε σας το δώσαμε σε ποσοστό 98%. Τώρα η δουλειά είναι δική σας. Σε πυρετό προετοιμασιών για την πιθανότατα επερχόμενη ουκρανική αντεπίθεση της προσεχής εβδομάδας βρίσκεται η κατεχόμενη Μελιτόπολη. Η Μελιτόπολη είναι η δεύτερη σημαντική πόλη της επαρχίας Ζαπορίζια και είναι πάνω στο δρόμο Ζαπορίζια, Μελιτόπολη, Αζόφ, θάλασσα του Αζόφ. Με τους Ρώσους να έχουν αρχίσει να απομακρύνουν παιδιά από τη μεγαλούπολη του Ουκρανικού Νότου, κάνοντας ό,τι έκαναν και τον περασμένο φθινόπωρο στη Χερσόνα. Διώχνουν πρώτα τα γυναικόπαιδα για να αμυνθούν στην πόλη. Σε περίπτωση που σπάσει η αμυντική γραμμή, είπαμε ότι εκεί μπροστά από τη Μελιτόπολη έχουν κάνει μία τάφρο αντιαρματική 72 χιλιόμετρων. Και μάλιστα λένε ότι κάνουν και δεύτερη και τρίτη γραμμή άμυνας, θα δούμε παρακάτω. Σύμφωνα με τις ενδείξεις και τις πληροφορίες, θα ακολουθήσει ευρείας κλίμακα στρατιωτική σύγκρουση μεταξύ Ουκρανών και Ρώσων στη νότια και ανατολική Ουκρανία σε μερικές εβδομάδες, κατά πάσα πιθανότητα μέσα στο Μάιο, ύστερα από έναν σχετικά ήσυχο χειμώνα που είχε σφοδρές μάχες μόνο στο Μπαχμούτ, στην Αδβίβκα και σε άλλες πόλεις. Αντικειμενικός σκοπός της ιαρινής αντεπίθεσης των σημαντικά ενισχυμένων πλέον ουκρανικών δυνάμεων, είπαμε με τι ενισχύθηκαν, είναι η αποκοπή της Κριμαίας από το υπόλοιπο Ντομπάς με πρώτο στόχο την απελευθέρωση της Μελιτόπολης. Όπως μετέδωσε το αμερικανικό δίκτυο CNN χθες Τετάρτη, οι κατοχικές αρχές στη μεγαλύτερη κατεχόμενη πόλη της Ζαπορίζια
έχουν αρχίσει ήδη διαδικασίες απομάκρυνσης παιδιών, κάποια από τα οποία μάλιστα είναι και ουκρανόφωνα και φεύγουν παρά τη θέληση των γονέων τους. Επιπλέον αυξάνονται τα οχυρωματικά έργα κοντά στην πόλη, που έχει κρίσιμη σημασία από στρατηγικής άποψης, αφού ελέγχει την κίνηση προς την θάλασσα του Αζόφ και αποτελεί βασικό κόμβο ανεφοδιασμού των ρωσικών δυνάμεων στην Ανατολική και Νότια Ουκρανία, ενώ ουσιαστικά συνδέει τις δύο μεγάλες περιοχές, τον Ντομπάς και την Νότια Ουκρανία και την Κριμαία. Συγκλίνουσες πληροφορίες από ρωσικές, ουκρανικές και βρετανικές πηγές, οι Βρετανοί είναι πάντα παρόντες, αναφέρουν ότι μέσα στην άνοιξη οι ουκρανικές δυνάμεις θα εξαπολύσουν ευρείας κλίμακας αντεπίθεση στη Ζαπορίζια, αρχίζοντας από το Ενέργονταρ. Το Ενέργονταν είναι το εργοστάσιο που είναι και πολύ δίπλα, το μεγαλύτερο πυρηνικό εργοστάσιο της χώρας, της Ευρώπης, με τελικό στόχο της επιχείρησης την απελευθέρωση της Μελιτόπολης, ώστε να εκδιωχθούν εξ ολοκλήρου εισβολής από την περιφέρεια της Ζαπορίζια. Ο Ουκρανός δήμαρχος της πόλης, που είναι εκτός Μελιτόπολης, είναι εξόριστος, δήλωσε στην κρατική τηλεόραση της Ουκρανίας ότι καταγράφονται ισχυρές συγκεντρώσεις ρωσικών δυνάμεων κοντά στην πόλη. Συγκεκριμένα, ο Ιβάν Φεντόροφ δήλωσε ότι οι Ρώσοι ετοιμάζονται να μεταγκαταστήσουν δια της βίας πολίτες από τα κατεχόμενα μέρη της περιφέρειας και ότι στο Ενεργοντάρ στοχεύουν να συλλέξουν όλα τα δεδομένα για τα παιδιά μας μέχρι το τέλος της εβδομάδας και ξεκινώντας από τις 5 Μαΐου να ανακοινώσουν τη μεταφορά των παιδιών κάπου στην υπηρετική Ρωσία ή τουλάχιστον προσωρινά στην Κριμαία. Από την πλευρά του, ο δήμαρχος του Ενεργοντάρ, Δμήτρο Ορλόφ, δήλωσε στις 11 Απριλίου ότι οι ρωσικές δυνάμεις κατοχής ενίσχυσαν την τοποθέτηση ναρκών γύρω από την πόλη, το πυρηνικό εργοστάσιο της οποίας τώρα λειτουργεί ως στρατιωτική βάση, ώστε οι ρωσικές δυνάμεις να εξαπολύουν επιθέσεις εναντίον εδαφών που ελέγχονται από την Ουκρανία δυτικά του Δνήπερου ποταμού. Η εφημερίδα Kyiv Independent στην Ουκρανική πρωτεύουσα αναφέρει αυτήν την εβδομάδα ότι η αναμενόμενη Ουκρανική αντεπίθεση θα έχει πολλαπλές κατευθύνσεις και στόχους, με την περιφέρεια της Ζαπορίζια να είναι ένας από αυτούς. Είχαμε μια έκρηξη χθες, λέει, στη Μελιτόπολη. Να δούμε τι λέει και ο Πριγκόζιν για την αντεπίθεση. Ο επικεφαλής της ρωσικής παραστρατιωτικής οργάνωσης Βάγνερ, Γεβγένι Πριγκόζιν, δήλωσε ότι η Ουκρανία ετοιμάζεται για μια αναπόφευκτη αντεπίθεση και ότι στέλνει καλά εκπαιδευμένες μονάδες στην κατεστραμμένη πόλη Μπαχμούτ, η οποία εδώ και μήνες αποτελεί το επίκεντρο των συγκρούσεων. Σε ηχητικό μήνυμα που ανάρτησε στο Telegram, ο Πριγκόζιν επανέλαβε τις επικρίσεις του εναντίον του ρωσικού κατεστημένου στον τομέα της ασφάλειας, ταχώνει συνέχεια στο Υπουργείο Άμυνας, στο αρχηγό ΓΕΘΑ, στους στρατηγούς, λέγοντας ότι εντός της Ρωσίας βρίσκεται σε εξέλιξη μια προδοσία, ενώ δήλωσε ότι τα στρατεύματά του δεν λαμβάνουν ακόμα τις απαραίτητες αποστολές πυρομαχικών από το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας και ότι ως εκ τούτου υφίστανται 5 φορές περισσότερες απώλειες. Σήμερα, καλά εκπαιδευμένες μονάδες του εχθρού ήδη στέλνονται στον Μπαχμούτ. Μια αντεπίθεση των Ουκρανών είναι αναπόφευκτη, δήλωσε, και είπε ότι μετά τις 2 Μαΐου που βελτιώνεται ο καιρός, ανά πάση στιγμή μπορεί να εκδηλωθεί. Ο Πριγκόζιν, προσέξτε, εδώ έχει δίκιο, αναρωτήθηκε για ποιο λόγο οι ρωσικές δυνάμεις δεν έχουν εξαπολύσει επιθέσεις κατά των γειτονικών πόλεων Σλοβιάνσκ και Κραματόρσκ, και είναι οι δίδυμες πόλεις που βρίσκονται βορειοδυτικά του Μπαχμούτ, ούτως ώστε να υποχρεώσουν τους Ουκρανούς να στείλουν στρατεύματα εκεί και να περιοριστεί η πίεση στον Μπαχμούτ. Δήλωσε ωστόσο ότι στα στρατεύματά του θα χρησιμοποιήσουν κάθε δυνατό μέσο για να συνεχίσουν τις προσπάθειες για την πλήρη κατάληψη της πόλης, την καταστροφή του Ουκρανικού στρατού και την αναχέτηση της σχεδιαζόμενης αντεπίθεσης του Κιέβου. Υπάρχει επίσης και ένα άλλο σημαντικό θέμα που αφορά μία δήλωση που έκανε ο Justin Bronk, αναλυτής αεροπορικού πολέμου, για τη δεξαμενή σκέψη του Βρετανικού Ινστιτούτου Royal United Service. Λέει λοιπόν ο κύριος Bronk ότι και να δώσουμε, αναφέρεται κυρίως την αεροπορική ισχύ της Ουκρανίας, και λέει ότι πάσχει η Ουκρανία στην αεροπορική της, όσον αφορά την αεροπορική της ισχύ, αλλά ακόμα και να της δοθούν δυτικά
αεροσκάφη θα έχει ένα πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι όλα τα αεροδρόμια, τα πολεμικά αεροδρόμια που διαθέτει η πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν δυτικά αεροσκάφη. Γιατί υπάρχει πρόβλημα με το διάδρομο προσγείωσης-απογείωσης, δεν είναι καθαρή, η ποιότητα κατασκευής δεν έχει καμία σχέση με τα δυτικά πρότυπα και μπορεί ένα αεροσκάφος είτε στην προσγείωση είτε στην απογείωση, κυρίως στην απογείωση, να βάλει μέσα στους κινητήρες πέτρες και άλλα πράγματα, πετράδια, μικρές πέτρες και χαλίκια που υπάρχουν στους διαδρόμους και να πάθει βλάβες. Αυτό είναι το ένα. Άρα λέει θα υποχρεωθούμε, αν στείλουμε και F-16 για παράδειγμα ή άλλα, θα δούμε παρακάτω τι λέει, θα υποχρεωθούμε να κατασκευάσουμε 2 αεροδρόμια, να τα εξυγχρονίσουμε, ούτως ώστε να είναι ικανά να δεχθούν δυτικά αεροσκάφη. Όμως αν γίνει αυτό, θα είναι και το μειονέκτημα της Ουκρανικής πολεμικής αεροπορίας. Γιατί? Διότι ξέρουν οι Ρώσοι ποια αεροδρόμια θα προετοιμάσουμε, έχουν υπεροχή στα βλήματα, στα κατευθυνόμενα βλήματα και θα καταστρέψουν έτσι την πολεμική αεροπορία που θα δώσουμε στην Ουκρανία, θα την καταστρέψουν στο έδαφος. Εκεί λοιπόν εντοπίζει την αδυναμία της Ουκρανίας, λέει κάποια πράγματα ενδιαφέροντα, για να δούμε, γιατί επέλεξα να κάνουμε αυτή την αναφορά, γιατί υπάρχει το ερώτημα, πολλοί με ρωτάνε, γιατί δεν έχει στο βαθμό που πρέπει συμμετοχή στον πόλεμο η ρωσική πολεμική αεροπορία. Εδώ δίνει κάποιες ερμηνείες ο τύπος, ο κύριος Justin Bronk. Λέει, αφού έχουν πρόβλημα τα αεροδρόμια, επομένως θα εξετάζεται εργασίες ανακαίνησης σε διαδρόμους και ενδεχομένως εργασίες επέκτασης, οι οποίες είναι ιδιαίτερα ορατές στους δορυφόρους της Ρωσίας και στις πηγές που έχει η Μόσχα στο έδαφος. Καταρχάς η Μόσχα, επειδή ήταν Σοβιετική Ένωση, έχει όλους τους χάρτες με πλήρης συντεταγμένες όλων των αεροπορικών βάσεων, έτσι. Παρά το γεγονός ότι υπερτερούν αριθμητικά και τεχνολογικά τα ρωσικά αεροσκάφη και η πύραυλη αέρος, η αεροπορία της Ουκρανίας έχει αποδειχθεί εξαιρετικά ανθεκτική και επινοητική. Ωστόσο, μέχρι στιγμής η Ρωσία έχει επιλέξει να μην χρησιμοποιήσει το περιορισμένο απόθεμα πυράβλων μεγάλου βελληνικούς κατά των Ουκρανικών αεροπορικών βάσεων, επειδή η Ουκρανική αεροπορική δύναμη δεν αποτελεί σοβαρή απειλή για τη Ρωσία. Σου λέει μην καταναλώνω τους πυράβλους, θα τους βάλω σε άλλους στρατηγικούς στόχους. Αλλά αυτό θα αλλάξει αν τα δυτικής κατασκευής Z αρχίζουν να επιχειρούν από αεροδρόμια της Ουκρανίας. Όλες οι αεροπορικές βάσεις της Ουκρανίας βρίσκονται σε απόσταση αναπνοής, επειδή όλη η χώρα είναι προσβάσιμη από τους βαλιστικούς πυράβλους και τους πυράβλους κρούζ της Ρωσίας. Αν και το οπλοστάσιο πυράβλων της Ρωσίας συρρικνώνεται, θα χρειαστεί να εκτοξευτούν μόνο εναντίον ενός περιορισμένου αριθμού στόχων για την εξουδετερώση οποιοδήποτε ουκρανικού στόλου F-16 αν πάρει. Παρά το γεγονός ότι δυσκολεύεται με την ακρίβεια στις αεροπορικές επιδρομές της, η Ρωσία έχει την ικανότητα να καταστρέφει τα πράγματα που θέλει, λέει ο Μπρόγκ. Αν πρέπει να συγκεντρώσετε κάτι σαν τα F-16 γύρω από 1 ή 2 βάσεις που θα εξυγχρονιστούν, επειδή μπορείτε να προετοιμάσετε μόνο 1 ή 2 με τα απαιτούμενα πρότυπα εντός των περιορισμένων πόρων, αυτό θα είναι ένας αρκετά ευάλωτος στόχος για τους ρωσικούς πυράβλους. Από την εισβολή της Ρωσίας το Φεβρουάριο του 2022, η Ουκρανία ζητά δυτικά αεροσκάφη, δεν τη δώσαν κάποια MiG-29. Και λέει ότι μπορούν να δοθούν, προσέξτε, F-18 αμερικανικά, Mirage 2000 σε γαλλικά, εδώ για κοιτάξτε μήπως καθούν καμιά μέρα τα δικά μας από εδώ και τα βρούμε να πετάνε αλλού, και Rafale, τα οποία θα ήταν, λέει, κατάλληλα για επιχειρησιακά για την Ουκρανία. Όμως λέει οι χώρες να δώσουν τα αεροσκάφη, θα δώσουν και τους πυράβλους, γιατί ρίχνουν τα Mirage 2000 ρίχνουν τους Μίκα, τα Rafale ρίχνουν τους Meteor και τα F-18 ρίχνουν τα IAM
120 που είναι μεγάλου βεληνικούς, και όντως εάν δοθούν αυτοί οι πύραυλοι μπορούν να δώσουν ένα πλεονέκτημα στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία. Όμως λέει ότι αυτό είναι σχεδόν αδύνατον και προκρίνει ο Μπρόγκ ως το πιο κατάλληλο αεροσκάφος μαχητικό που πρέπει να δοθεί στην Ουκρανία τα σουηδικά Gripen, τα οποία είναι αεροσκάφη που μεταφέρουν, έχουν δυνατότητες, δεν είναι ίδια, αλλά έχουν δυνατότητες παραπλήσιες με τα δικά μας τα Ραφάλ, έτσι. Και είναι πολύ πιο φτηνά και στην αγορά και στο κόστος λειτουργίας και συντήρησης και ανθεκτικά. Λέει λοιπόν δώστε αυτά τα αεροσκάφη στην Ουκρανία, μας λέει ο κύριος. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Ο κύριος Μπρόγκ είπαμε. Το επόμενο θέμα είναι η τηλεφωνική συνομιλία Σι Ζελένσκι. Όπως είναι γνωστό, θα το έχετε ακούσει στις χθεσινοβραδινές ειδήσεις, συνομίλησε ο πρόεδρος της Κίνας και είχαν μακρά συνομιλία με τον Ζελένσκι. Και φαίνεται, εδώ τώρα είμαστε υποχρεωμένοι να διαβάσουμε επιλέξει τι υπόθηκε, ότι διεκδικεί, έχει και κάτι πονηρά μέσα που λένε οι Κινέζοι, ότι διεκδικεί πραγματικά ρόλο υπερδύναμης, παγκόσμιας δύναμης η Κίνα. Για να δούμε τι υπόθηκε και να δούμε και τα πονηρά. Και τα πονηρά, να δείτε αυτό που είπε ο πρέσβης, ο Κινέζος στη Γαλλία, παρότι τον άδειασαν, φαίνεται ότι κάτι υπάρχει στην Κίνα, δεν το είπε τυχαία εκείνος. Λοιπόν, την πρόθεσή του να παρέμβει και να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο για την επίλυση της Ουκρανικής κρίσης μέσω πολιτικής λύσης εξέφρασε ο πρόεδρος της Κίνας σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχε χθες Τετάρτη με τον Ουκρανό ομόλογό του Ζελένσκι. Ο Σι υποστήριξε ότι η Κίνα δεν αποτελεί μέρος της κρίσης στην Ουκρανία, σημείωσε ότι επιθυμεί την ειρήνη και ανακοίνωσε ότι μια ομάδα Κινέζων ειδικών θα μεταβεί στην Ουκρανία, προσέξτε, έτσι ώστε να συνδράμει στην έβρεση μιας πολιτικής λύσης στην Ουκρανική κρίση. Θα πάει, θα κάνει και μασάζ, θα πάρει πληροφορίες από όλους και με βάση αυτό θα κινηθούν. Ο Ζελένσκι από την πλευρά του είπε ότι είχαμε μια μακρά και ουσιαστική συζήτηση με τον Κινέζο πρόεδρο, τονίζοντας ότι αυτή η επικοινωνία θα δώσει όθηση στις διμερείς σχέσεις. Για την ειρήνη δεν είπε τίποτα. Η εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Κίνας, Χουα Τσούνινγκ, αναφερόμενη στην επικοινωνία, είπε: η Κίνα είναι συνεπής και ξεκάθαρη στην ετοιμότητά της να αναπτύξει διμερείς σχέσεις με την Ουκρανία. Οι δύο πλευρές πρέπει να συνεχίσουν την παράδοση του αμοιβαίου σεβασμού και ειλικρίνειας και να προωθήσουν τη στρατηγική εταιρική σχέση Κίνας-Ουκρανίας. Στην κρίση της Ουκρανίας η Κίνα στέκεται πάντα στο πλευρό της ειρήνης. Η βασική της θέση είναι να διευκολύνει τις συνομιλίες για την ειρήνη. Προσέξτε τώρα. Οι κινέζικες αρχές δεν έχουν καμία πρόθεση να παρακολουθήσουν σιωπηλά την κλιμάκωση της Ουκρανικής κρίσης. Τι μας λέει εδώ? Δεν θα επιτρέψουμε την κλιμάκωση. Σαν να λένε θα παρέμβουμε. Αλλά ταυτόχρονα δεν θα τροφοδοτήσουν τη φλόγα, δήλωσε ο Σι στον Ζελένσκι. Η Κίνα είναι μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και υπεύθυνη δύναμη, τόνισε ο Κινέζος πρόεδρος. Δεν θα παρακολουθούμε σιωπηλή τη φωτιά που καίει, αλλά και δεν θα τροφοδοτούμε τις φλόγες. Δεν θα ρίξουμε λάδι στη φωτιά. Ο Κινέζος ηγέτης επισήμανε ότι το Πεκίνο δεν έχει καμία πρόθεση να αποφεληθεί από την Ουκρανική κρίση με οποιοδήποτε τρόπο. Καλά, αυτά είναι παραμύθια τώρα. Η Κίνα δεν δημιούργησε την κρίση, ούτε είναι συμβαλόμενο μέρος στην κρίση. Ως μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και μια υπεύθυνη χώρα, μεγάλη χώρα, η Κίνα δεν θα καθόταν με σταυρωμένα τα χέρια, ούτε θα έριχνε λάδι στη φωτιά, ακόμη λιγότερο θα εκμεταλλευόταν την κατάσταση για όφελός της. Ο διάλογος και η διαπραγμάτευση είναι ο μόνος βιώσιμος δρόμος για να προχωρήσουμε, ανέφερε η Χουα Τσούνινγκ, η εκπρόσωπος του ΙΠΕΞ. Είναι σημαντικό να δράξουμε την ευκαιρία και να δημιουργήσουμε ευνοϊκές συνθήκες για την πολιτική διευθέτηση. Προσέξτε τώρα. Ελπίζουμε ότι όλα τα μέρη θα σκεφτούν σοβαρά την κρίση στην Ουκρανία και θα διερευνήσουν από κοινού τρόπους για να φέρουν διαρκή ειρήνη και σταθερότητα στην Ευρώπη μέσω διαλόγου. Η Κίνα θα στείλει ειδικό αντιπρόσωπο της κινέζικης κυβέρνησης για τις ευρασιατικές υποθέσεις στην Ουκρανία και σε άλλες χώρες, προσέξτε, για να έχει εις βάθος επικοινωνία με όλα τα μέρη σχετικά με την πολιτική διευθέτηση της Ουκρανικής κρίσης. Η Κίνα έχει παράσχει πολλές παρτίδες ανθρωπιστικής βοήθειας στην Ουκρανία και θα συνεχίσει να δίνει βοήθεια στο μέγιστο των δυνατοτήτων της.
υπογράμμισε η εκπρόσωπος του κινέζικου ΙΠΕΞ. Σημειώνεται ότι ο πρόεδρος της Κίνας δεν έχει συναντηθεί ακόμα με τον Ζελένσκι, κάτι το οποίο το ζητάει. Προσέξτε τώρα. Θυμάστε ότι σας είχα πει ότι ο Σι πήγε στη Μόσχα και την ίδια μέρα είχε κάτι που το θεώρησα ότι ήταν υποτιμητικό τουλάχιστον για τη Ρωσία. Έστειλε επιστολή στις 5 χώρες της Κεντρικής Ασίας, λέει ελάτε να τα πούμε στο Πεκίνο. Έγινε αυτή η συνάντηση προχθές. Για κοιτάξτε τώρα τι λέει ο Υπουργός Εξωτερικών. Έχει πραγματικά εδώ είναι το ενδιαφέρον της δήλωσης. Η Μόσχα εκτιμά την προσπάθεια του Πεκίνου να καταβάλει προσπάθειες Λοιπόν, η Μόσχα εκτιμά την προθυμία του Πεκίνου να καταβάλει προσπάθειες προκειμένου να ξεκινήσει μια διαδικασία διαπραγμάτευσης για το ζήτημα της Ουκρανίας, αλλά το Κίεβο είναι απίθανο να εκτιμήσει τις εκκλήσεις για ειρήνη, είπε η Μαρία Ζαχάροβα. Θέλουμε εμείς ειρήνη, δεν θέλει και κατηγορεί τους Δυτικούς ότι τορπίλησαν τις προηγούμενες συνομιλίες. Να δούμε τώρα τι είπε ο Υπουργός Εξωτερικών. Ανεξάρτητα από το πόσο περίπλοκη μπορεί να είναι η κρίση, πρέπει να επιληθεί με διαπραγματεύσεις και μόνο με την πολιτική, δήλωσε ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών. Ο Κιν Γκάνγκ στη συνάντηση που είχε με τους ομολόγους του των χωρών της Κεντρικής Ασίας στο Σιαν της Βορειοδυτικής Κίνας. Ανεξάρτητα από το πόσο περίπλοκη μπορεί να είναι η κρίση, πρέπει να επιληθεί με διαπραγματεύσεις και μόνο με πολιτική, δήλωσε ο Γκάνγκ σύμφωνα με την ιστοσελίδα του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών. Πρόσθεσε ότι, προσέξτε, εδώ είναι η πονηριά και παραπέμπει στη δήλωση του πρέσβη της Κίνας στη Γαλλία. Πρόσθεσε ότι το σημαντικό ιστορικό υπόβαθρο και οι περίπλοκοι πραγματικοί λόγοι έχουν κάνει την Ουκρανική κρίση να εξελιχθεί στο σημερινό στάδιο. Ιστορικό υπόβαθρο. Σοβιετική Ένωση, διάλυση Σοβιετικής Ένωσης, ο πρέσβης στο Πεκίνο είπε δεν υπάρχει ανεξαρτησία, λέει, διότι δεν ανεξαρτοποιήθηκαν με κάποια διεθνή συνθήκη. Εδώ λοιπόν αφήνει ένα παραθυράκι. Τι άλλο, προσέξτε. Η Κίνα και οι χώρες της Κεντρικής Ασίας έχουν παρόμοιες απόψεις και θέσεις για την Ουκρανική κρίση. Πρόσθεσε ότι το Πεκίνο είναι έτοιμο να συνεργαστεί με τη διεθνή κοινότητα, συμπεριλαμβανομένων των κρατών της Κεντρικής Ασίας, προκειμένου να επιτευχθεί ένας κοινός παρονομαστής για την επίλυση της σύγκρουσης στην Ουκρανία. Στις 26-27 Απριλίου, ο Κιν Γκάνγκ συμμετείχε στην 4η συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών της Κίνας και 5 κρατών της Κεντρικής Ασίας. Καζακστάν, Κυργιζία, Ταζικιστάν, Τουρκμενιστάν και Ουσμπεκιστάν. Σύμφωνα με το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών, οι κορυφαίοι διπλωμάτες αντάλλαξαν απόψεις για πιεστικά διεθνή και περιφερειακά ζητήματα. Άρα, σημαντικά θέματα, έτσι. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες για πρώτη φορά από το 1980 στέλνουν και πυρηνικά υποβρύχια στην Κορέα, στην Νότια Κορέα και αεροσκάφη στρατηγικού βομβαρδισμού. Και αυτά είναι μια απάντηση στις αλλεπάλληλες πυρηνικές δοκιμές και δοκιμές βαλιστικών πυράβλων που κάνει η Βόρεια Κορέα και όλα αυτό αυτή η απόφαση ελήφθη μετά τη συνάντηση του Πρωθυπουργού της Κορέας με τον κύριο Μπάιντεν στις Ηνωμένες Πολιτείες, ο οποίος δήλωσε ότι εάν τολμήσει η Βόρεια Κορέα και κάνει χρήση πυρηνικών όπλων, αυτό θα είναι και το τέλος του καθεστώτος. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι η κατάσταση δεν αποσυμπιέζεται στην περιοχή. Φυσικά είναι γνωστό ότι η Βόρεια Κορέα υποστηρίζεται και από την Κίνα και από την Ρωσία. Η Αμερική έχει μαζί με την Ιαπωνία την ισχυρότερη σύμμαχο στην περιοχή, την Νότια Κορέα. Θέλει να την κρατήσει, δεν επιδιώκει την ένωση με όρους Βόρειας Κορέας, οπότε εκεί κάνει και την παρουσία της. Λέει, οι προγραμματισμένες αυτές επισκέψεις και η στάθμευση των συγκεκριμένων πυρηνικών για ένα διάστημα στη Νότια Κορέα αποτελούν βασικό στοιχείο αυτού που αποκαλείται διακήρυξη της Ουάσιγκτον, που έχει ως στόχο να αποτρέψει μία επίθεση της Βόρειας Κορέας στη νότια γείτονά της. Αποφασίστηκαν κατά τη διάρκεια της επίσκεψης του Πρωθυπουργού της Κορέας στη ΣΥΠΑ
μετά τις αυξημένες δοκιμές βαλιστικών πυράβλων από τη Βόρεια Κορέα τους τελευταίους μήνες. Η κλιμάκωση της αποτρεπτικής πολιτικής προβάλλεται επίσης από την Ουάσιγκτον ως απαραίτητη για την αποφυγή μιας κούρσας πυρηνικών εξοπλισμών στην Χερσόνησο. Πάντως, η ένταση συνεχίζεται να αυξάνεται στην περιοχή. Γιατί την επόμενη εβδομάδα, την επόμενη Τετάρτη μάλλον, αρχίζει το Επιχειρηματικό Συμβούλιο ΙΠΑ Ταϊβάν. Διοργανώνει μαζί με το Συμβούλιο Ανάπτυξης Εξωτερικού Εμπορίου της Ταϊβάν το Φόρουμ Αμυντικής Βιομηχανίας Ταϊβάν ΙΠΑ στην Ταϊπέη, συγκεντρώνοντας εταιρείες των ΙΠΑ και της Ταϊβάν για να συζητήσουν συνεργασία στον τομέα των εξοπλισμών. Η Κίνα αντιδρά και η Κίνα ήταν εξαιρετικά ανήσυχη όταν έμαθε για το φόρουμ, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Άμυνας Ταν Κεφέι σε ενημέρωση των δημοσιογράφων. Αυτά τα στρατιωτικό-βιομηχανικά συγκροτήματα των ΗΠΑ ήταν πάντα πρόθυμα να πουλήσουν όπλα σε όλο τον κόσμο και να εξάγουν πολέμους, επιδιώκοντας απροσδόκητα κέρδη. Τα έβαλε με το κυβερνών κόμμα ο εκπρόσωπος. Η πρακτική των αρχών του Δημοκρατικού Προοδευτικού Κόμματος της Ταϊβάν να φέρουν τους λύκους στο σπίτι είναι αποκρουστική και είναι βαθιά καταστροφική για τους συμπατριώτες της Ταϊβάν, πρόσθεσε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Άμυνας, αναφερόμενος στο κυβερνών κόμμα της Ταϊβάν. Άρα και εκεί έχουμε ένταση. Πάμε στο επόμενο θέμα, το οποίο είναι καθαρά δικό μας, εδώ εννοώ της Ευρώπης, το οποίο τελικά οι Γερμανοί δεν λένε να βάλουν μυαλό. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει ετοιμάσει ένα σχέδιο μεταρρύθμισης του Συμφώνου Σταθερότητας και Ανάπτυξης. Σύμφωνο Σταθερότητας, ξέρετε, είναι αυτό που προβλέπει πρωτογενές πλεόνασμα 3%, προβλέπει 60% όριο του εξωτερικού χρέους και μια σειρά από άλλες ρυθμίσεις. Εμείς τα έχουμε φάει στο κεφάλι αυτά, ξέρετε, με τα μνημόνια και με όλα αυτά. Όλα αυτά ήταν αποτέλεσμα του Συμφώνου Σταθερότητας. Τώρα λοιπόν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ακριβώς λόγω της οικονομικής δυσπραγίας, της κρίσης που υπάρχει παγκόσμια, σε παγκόσμιο επίπεδο αλλά και στην Ευρώπη, ετοίμασε μια αναθεώρηση, μεταρρύθμιση του Συμφώνου Σταθερότητας. Και ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών το γύρισε πίσω, δεν δίνει καμία σημασία. Δηλαδή απορώ, πριν το γράψουν, γιατί δεν κάνουν μια διαβούλευση, να θέσουν και τα θύματά τους και οι χώρες του Νότου, γιατί εμείς έχουμε το πρόβλημα, και οι χώρες του Νότου, και έτσι να γίνει ένας συγκερασμός των απόψεων, να έχουμε τώρα τι είναι αυτό το πράγμα. Δεν εξευτελίζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση, στέλνει στη Γερμανία. Τη Γερμανία τι μας θεωρεί όλους τους άλλους. Λοιπόν, να δούμε τι είπε ο Λίντερ, λοιπόν, ο Κρίστιαν Λίντερ, Υπουργός Οικονομικών. Οι προτάσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής δεν ανταποκρίνονται ακόμη στις απαιτήσεις της γερμανικής κυβέρνησης, διευκρινίζοντας ότι δεν μπορεί να δεχτεί προτάσεις οι οποίες καταλήγουν στην αποδυνάμωση των ισχυόντων δημοσιονομικών κανόνων. Ήθελαν να τους χαλαρώσουν λίγο γιατί πνίγεται ο κόσμος. Και λέει, όχι, δεν θα τους χαλαρώσετε, λέει ο Γερμανός. Χρειάζονται ακόμη σαφείς αναπροσαρμογές, πρόσθεσε ο Υπουργός και επανέλαβε τη γερμανική θέση για σταθερά δημοσιονομικά και βιώσιμη διαχείριση της οικονομίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το σύμφωνο θα πρέπει να ενισχυθεί, οι κανόνες του να είναι σαφείς και η εφαρμογή τους εγγυημένη. Ο Λίντερ ανέφερε ακόμη ότι μέχρι να εφαρμοστούν νέοι κανόνες θα ισχύουν τα παλιά. Δηλαδή 3% επί του ΑΕΠ για το έλλειμμα και 60% για το δημόσιο χρέος. Είπα πρωτογενές, όχι, 3% για το έλλειμμα και 60% για το δημόσιο χρέος, μας μεταδίδει το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας, που είναι αυτά που γίνονται στην Τουρκία. Ακούστε, μέχρι τώρα είχαμε δύο σενάρια, δουλεύουμε πάνω σε δύο σενάρια. Το ένα σενάριο είναι να συνεχίσει να είναι ο Ερντογάν, να κερδίσει δηλαδή τις εκλογές. Κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει στις εκλογές. Μπορεί να λέμε προηγείται ο ένας ο άλλος. Μέχρι τις εκλογές, όπως αποδείχθηκε προχθές με την αδιαθεσία Ερντογάν, δεν ξέρουμε τι θα γίνει και πώς θα επηρεάσει τις εκλογές η μία εξέλιξη ή η άλλη. Εν πάση περιπτώσει, αν εκλεγεί, ως τώρα δουλεύουμε πάνω σε δύο σενάρια. Όλη η Ευρώπη, όλη η Δύση, όλοι όσοι ενδιαφέρονται για τα αποτελέσματα στην Τουρκία. Το πρώτο σενάριο είναι κερδίζει ο Ερντογάν. Άμα κερδίσει ο Ερντογάν, τι θα έχουμε? Θα έχουμε μία από τα ίδια. Και όσον αφορά τη Δύση και όσον αφορά την Κύπρο και την Ελλάδα. Δηλαδή, τους τρεις πυλώνες που είπαμε, παντουρκισμός, ένωση τουρκικών κρατών και η Τουρκία
να πάρει πίσω της την ισχύ αυτών των κρατών που είναι ενεργειακά πλούσιες κτλ. Και να ενισχύσει τη θέση της διεθνώς. Έχουμε τον νέο Οθωμανισμό, τον Πανισλαμισμό, που ο Ερντογάν επιχείρησε, τα έκανε μαντάρα εκεί, πήγε να το παίξει ηγέτης της μουσουλμανικής αδερφότητας στη λεγόμενη Αραβική Επανάσταση, αποκλείστηκε από όλο τον κόσμο, από τον Αύγουστο του 2021 τα άλλαξε όλα, αλλά εν πάση περιπτώσει ο Πανισλαμισμός είναι στον εγκέφαλο του Ερντογάν. Αν μπορέσει θα προσπαθήσει να τον στόχος του, μαζί με τον Παντουρκισμό και τον Πανισλαμισμό, η Τουρκία ως ηγέτιδα χώρα, όπως διεκδικεί ο Ερντογάν, του Ισλαμικού κόσμου, να γίνει παλινόρθωση του Χαλιφάτου και να εκπροσωπήσει τον Ισλαμικό κόσμο ως μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας, το οποίο η Τουρκία τονίζει ο Ερντογάν σε κάθε ευκαιρία, ιδιαίτερα στις ομιλίες που κάνει στο Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, ότι πρέπει να αναδομηθεί. Τρίτος πυλώνας είναι ο νεοοθωμανισμός που μας αφορά, η Κύπρο και η Ελλάδα και τις γύρω χώρες, που θέλει στην ουσία την ανασύσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με όρους 21ου αιώνα. Αυτή είναι η Τουρκία αν κερδίσει ο Ερντογάν, θα συνεχίσει με τη Ρωσία τα κόλπα του και τις κόντρες με τη Δύση. Αν κερδίσει ο Κιλισδάρογλου, είπαμε ότι θα επιχειρήσει να επιδιορθώσει τις σχέσεις της Τουρκίας με τη Δύση, Ουάσιγκτον, Βρυξέλλες, Βερολίνο, Παρίσι, ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα σταματήσει να έχει καλές σχέσεις με τη Ρωσία, ενώ θα υπάρχουν και αγκάθια όπως με την Συρία και με την Κύπρο, με τις ελληνοτουρκικές σχέσεις θα υπάρχουν αυτά τα αγκάθια. Συγκεκριμένα όσον αφορά, έχουμε κάτι καινούριο, όσον αφορά τις σχέσεις με τη Ρωσία, ο αντιπρόεδρος του καλού κόμματος, ο κύριος Αχμέτ Καμίλ Εροζάν, είπε ότι 6 αντιπολιτευόμενα κόμματα έχουμε εκπονήσει έναν πολιτικό οδικό χάρτη. Στο περιεχόμενό του αντικατοπτρίζεται επίσης το θέμα των σχέσεων με τη Ρωσία. Αυτές οι σχέσεις θα ενισχυθούν στις αρχές της ισότητας, του ισορροπημένου και επικοδομητικού διαλόγου σε θεσμικό επίπεδο. Στην εξωτερική μας πολιτική, αμοιβαία τα συμφέροντα και οι προτεραιότητες θα καθοριστούν από τον προσανατολισμό καθώς και από μια ρεαλιστική προσέγγιση και κοινή λογική. Λέει ότι είχαμε πολέμους μεν με τη Ρωσία, αλλά εμείς είμαστε 1000 χρόνια δίπλα-δίπλα. Δεν είναι 1000, εντάξει, είναι 5 αιώνες τέλος πάντων. Και ανέφερε μάλιστα τότε που δεν υπήρχε καν η Αμερική. Μπορεί να κάναμε πολέμους, αλλά ξέρουμε να ζούμε. Οι πόλεμοι ήταν ένα μικρό διάλειμμα στις καλές σχέσεις που είχαμε με τη Ρωσία, άρα δίνει μήνυμα ότι θα έχει καλές σχέσεις με τη Ρωσία. Τώρα λοιπόν είμαστε υποχρεωμένοι να δουλέψουμε και σε ένα τρίτο σενάριο. Άρα τα 2 σενάρια τα είπαμε, υπάρχει και ένα τρίτο σενάριο. Η μετά Ερντογάν εποχή. Τι θα γίνει εάν Ερντογάν δεν μπορεί να εκπληρώσει τα καθήκοντά του για λόγους υγείας, για λόγους αντικειμενικής αδυναμίας. Τον είδαμε την Τρίτη το βράδυ ότι διέκοψε μία ζωντανή ομιλία. Χθες ακύρωσε τις προεκλογικές ομιλίες που είχε σε 3 πόλεις, στο Κερίκ Καλέ, στη Γιοσγάτη και στη Σεβάστια, την πανέμορφη Σεβάστια, μια πανέμορφη πόλη, αρμενική κάποτε. Σήμερα ήταν να παραστεί στο Ακκουγιού, όπου πλέον πήρε και την σφραγίδα η κατασκευή που γίνεται εκεί, ότι είναι πλέον ένα πυρηνικό εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Έκανε μια εμφάνιση, είδα μια φωτογραφία ότι είχε κάποιος στο προεδρικό μέγαρο, ήταν ντυμένος κανονικά και έκανε μια εμφάνιση, μίλησε με βίντεο και αυτός και ο Πούτιν στα εγγένεια, που ήταν να γίνουν 11, τα κάναν στις 4 νομίζω πότε, και ο Υπουργός Υγείας είπε για τον Ερντογάν ότι έχει μια ιογενή γαστρεντερίτιδα. Είναι πιθανό αυτό. Δεν στοιχηματίζουμε, δεν λέμε τίποτα, απλά να θυμίσουμε ότι ο Ερντογάν έκανε το 2011 εγχείρηση στο παχύ έντερο, πιθανότατα καρκίνο, ξανά έκανε το 12 άλλη μια εγχείρηση και λένε ότι έχει και επιληψία, τον είδα μια φορά να κλείνεται μέσα στο προεδρικό αυτοκίνητο να λιποθυμάει. Εν πάση περιπτώσει τώρα προβλήματα στην υγεία το έχει. Ανθρώπινα, μακάρι ο άνθρωπος να είναι καλά, πολιτικά όμως, εάν τελικώς ο Ερντογάν εκλείψει από το ΑΚΕΠ, τι θα γίνει την επόμενη μέρα? Είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα.
Με δεδομένο ότι ξέρετε το ΑΚΠ το ίδρυσαν 6 άτομα. Να τους πούμε, μήπως κάποιοι καθίσουν και τα είπε Ερντογάν, Αμπτουλάχ Γκιούλ, Αμπτουλατίφ Σενέρ, Ιντρίς Ναΐμ Σαχίν, ο Μπιναλί Γιλτερίμ και ο Μπιλέν Ταρίντς. 6. Σήμερα οι 3 είναι σαν ο Αμπτουλάχ Γκιούλ δεν ασχολείται με την πολιτική. Ο Αμπτουλατίφ Σενέρ ήταν βουλευτής στο κόμμα του Κυρισδάρογλου, δεν θα είναι υποψήφιος. Ο Ιντρίς Ναΐμ Σαχίν είναι υποψήφιος βουλευτής στα κωτίωρα του Πόντου με το καλό κόμμα. Ο Μπιναλί Γιλτερίμ, που είναι και ο ταμείας του Ερντογάν από τη Δημαρχία της Κωνσταντινούπολης, αυτός θα είναι υποψήφιος βουλευτής στη Σμύρνη, και ο Μπιλέν Ταρίντς δεν ασχολείται με την ενεργό πολιτική, αλλά έχει βάλει το γιο του, ήταν βουλευτής, τώρα είναι ξανά υποψήφιος βουλευτής στη Μάνισσα, στη Μαγνησία του Σιπήλου, ανατολικά της Σμύρνης. Όμως δεν υπάρχει, επειδή ακριβώς το κόμμα αυτό εξελίχθηκε σε ένα προσωποπαγές κόμμα, δεν υπάρχει ηγετική ομάδα, για παράδειγμα ούτε δελφίνοι, που θα μπορούσαν να διεκδικήσουν την ηγεσία του κόμματος. Υπάρχει ένας, ο Υπουργός Εσωτερικών, ο Σοηλού, ο οποίος όντως θα μπορούσε να διεκδικήσει, αλλά εάν διεκδικήσει αυτό στην ηγεσία του κόμματος, το κόμμα αυτό από 35% και 40% θα πέσει στο 5-10%. Γιατί δεν έχει, ο ίδιος δεν είναι, καταρχάς δεν έχει σκηνική παρουσία, δεν έχει λόγο, ένας άνθρωπος που βγάζει μίσος, πρέπει να έχει και κάποια προβλήματα ψυχικής διαταραχής. Έτσι μου είπαν άνθρωποι που έχουν μιλήσει μαζί του, έτσι, πολιτικοί Ευρωπαίοι. Το χαρακτήρισαν ως ψυχικά διαταραγμένη προσωπικότητα. Υπάρχει ο γαμπρός του Ερντογάν, υπάρχει ο γιος του Ερντογάν, αλλά όλοι αυτοί δεν έχουν το χάρισμα, γιατί ασχέτως τώρα, ας βάλουμε τα εθνικά συμφέροντα στην άκρη, ο Ερντογάν πανθομολογουμένος είναι μία χαρισματική προσωπικότητα. Είναι 20 πόσα χρόνια, από το 2002 μέχρι σήμερα είναι πρωταγωνιστής στα πολιτικά πράγματα της Τουρκίας, αφήστε που ήταν και σε μικρή ηλικία και δήμαρχος της Κωνσταντινούπολης. Αυτά λοιπόν, το τρίτο σενάριο μας ενδιαφέρει, να δουλέψουμε πάνω σε αυτό. Έχω γράψει κάτι, θα το δούμε κάποια άλλη στιγμή. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Ο κύριος Τσούνης, ο πρέσβης των ελληνικής καταγωγής πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στην Ελλάδα, μιλώντας στο 8ο Οικονομικό Φόρουμ των Δελφών, στον κύριο Αθανάσιο Έλλης, αρχισυντάκτη της αγγλικής έκδοσης της εφημερίδας Καθημερινή, έκανε μερικές αναφορές στα ελληνοτουρκικά και άλλες, αλλά εμείς πρέπει να δούμε κατά λέξη τι είπε για να καταλάβουμε και τι έρχεται. Τόνισε λοιπόν ότι είναι ενθουσιασμένος από το βάθος των δύο κυβερνήσεων, Ελλάδας και Τουρκίας, που όπως είπε είναι έτοιμες να συνομιλήσουν με στόχο την αποκλιμάκωση των εντάσεων στη σχέση τους, κάτι που περιμένει να φανεί ακόμα περισσότερο μετά τις εκλογές. Εδώ φαίνεται λοιπόν ότι έχει πληροφορίες, κάτι έγινε εκεί πέρα. Όπως σημείωσε, αυτό θα είναι ωφέλεια και των δύο χωρών και τόνισε την ανάγκη να δοθεί έμφαση στη διπλωματία με στόχο να υπάρξει μια ειρηνική συνύπαρξη. Υπογράμμισε ωστόσο ότι οι απειλές του τύπου προς τη χώρα από την Τουρκία, προς την Ελλάδα από την Τουρκία, αποτελούν προσβολή στην αξιοπρέπεια του έθνους. Εν τούτης, προσέξτε τι λέει, υπογράμμισε ότι σε μια εκλογική χρονιά λέγονται αρκετά πράγματα και πρέπει να υπάρχει επιλογή στη σημασία που δίνεται. Ενώ υπογράμμισε ότι δεν ακολούθησαν από σχετικές πράξεις. Τι μας λέει δηλαδή? Μας λέει αυτό που είπε και ο κύριος Δέντιος. Τώρα δεν ξέρω αν ποιος το είπε σε ποιον ή αν είναι μία τυχαία, αν ταυτίζεται αυτή η ερμηνεία. Λέει δηλαδή, οι Τούρκοι μπορεί αυτά που σας λένε, τα λένε για προεκλογικούς λόγους. Άλλωστε δεν τα κάνουν και πράξη, ούτε τα υφούν σας έστελαν, ούτε ήρθαν ένα βράδυ ξαφνικά. Καλά, δεν αναρωτιούνται αυτοί ότι μπορεί η Ελλάδα να έχει τίποτα πληροφορίες και να ξέρει τι πραγματικά γίνεται και ποιες είναι οι πραγματικές προσθέσεις της Τουρκίας? Δεν το αναρωτιούνται αυτό? Για να προσέχετε τι λέτε όλοι. Λοιπόν, οι δύο χώρες είναι δίπλα-δίπλα, λέει, χιλιετίες. Τι δίπλα-δίπλα? Ποιες χιλιετίες? Μας είχαν, υπόδουλους μας είχαν.
Υπάρχουν καλοί διπλωμάτες και πρέπει να γίνουν προσπάθειες ώστε να συνυπάρξουμε ειρηνικά, χωρίς να σημαίνει ότι μπορούμε να λύσουμε όλα τα προβλήματα. Πρέπει να αφήσουμε πίσω ρητορική και ενοχλήσεις. Ανέφερε δε πως υπάρχουν ζητήματα στην επικοινωνία αναπεριόδος που πρέπει να συνοδεύονται από παρερμηνίες και υπερβολικές αντιδράσεις. Σου λέει, κάτι δεν καταλαβαίνετε, δεν σας απειλούν πραγματικά οι Τούρκοι, ή οι Τούρκοι νομίζουν ότι εμείς θα κάνουμε κάτι και γι' αυτό αντιδρούν, μας λέει. Ερωτώμενος για τα F-16 της Τουρκίας, σημείωσε ότι θα έρθει η μέρα που θα μπορεί η χώρα να παραλάβει τα αεροσκάφη, η Τουρκία, όταν θα έχουν μείνει στο παρελθόν οι εντάσεις και οι ενοχλήσεις. ΗΠΑ και Τουρκία είχαν παραδοσιακά στενές σχέσεις. Ελπίζουμε ότι θα επανέλθουμε σε εκείνες τις μέρες στενής συνεργασίας. Ενώ υπογράμμισε ότι η Ευρώπη θα πρέπει, προσεξέμε στην Ευρώπη τώρα, να συμπεριφερθεί στην Τουρκία καλύτερα. Στην Τουρκία των γενοκτονιών, των δολοφονιών, της γενοκτονίας που κάνει στους Κούρδους, της εισβολής στη Συρία, της εισβολής στο Ιράκ, της εισβολής στην Κύπρο, της γαλάζιας πατρίδας, της εισβολής στη Λιβύη, στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Η Ευρώπη πρέπει να συμπεριφερθεί καλύτερα στην Τουρκία. Θα πρέπει να μπορούμε να συνυπάρξουμε ειρηνικά. Παράλληλα, σημείωσε ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό για τις ΗΠΑ να διασφαλίσουν ότι η Ελλάδα θα λάβει τα F-35. Τέλος, μιλώντας για τις εξελίξεις που αφορούν στον πόλεμο στην Ουκρανία, σημείωσε ότι πρέπει να σταλεί ξεκάθαρο μήνυμα ότι δεν θα δοθεί το δικαίωμα σε κανένα πολιτικό ηγέτη να αλλάξει τα σύνορα. Ναι, γιατί τα άλλαξε ο Ερντογάν στη Συρία και στο Ιράκ? Γιατί τα άλλαξε στην Κύπρο? Ποιο μήνυμα? Δεν είναι πολιτικός ηγέτης ο Ερντογάν? Ενώ υπογράμμισε τον σημαντικό ρόλο που θα έχει η Ελλάδα στην προσπάθεια ανασυγκρότησης της Ουκρανίας. Τι ρόλος δηλαδή? Για να ακούσουμε. Λοιπόν, αυτά και με τον κύριο Τσούνη. Βάλτε τις λέξεις μία-μία στο μυαλό σας για να καταλάβετε τι έρχεται. Να δούμε φυσικά ποιο σενάριο θα επικρατήσει στην Τουρκία. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Δευτέρα 24 Απριλίου, η Επιτροπή Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης έκανε αποδεκτό το αίτημα ένταξης του Κωσόβου. Σημειωτέων ότι το Κωσυφοπαίδιο είναι κάτι σαν τα κατεχόμενα, αν δεν κάνω λάθος δηλαδή, για να μην μπορεί κάτι χειρότερο, έτσι. Εν πάση περιπτώσει είναι κάτι σαν τα κατεχόμενα. Για γεωπολιτικούς λόγους θέλουν να το βάλουν και στην Ευρώπη και στο ΝΑΤΟ και να αναγνωριστεί. Εντάξει, έχουν τα συμφέροντά τους. Η Ελλάδα τι λέτε να έκανε? Να δούμε τι ψήφισαν οι χώρες, καταρχάς στο Συμβουλίο της Ευρώπης. Υπέρ της αποδοχής του αιτήματος για το Κόσοβο που κατέθεσε η Αλβανία, ψήφισαν 33 από τις 46 χώρες μέλη. 7 χώρες το καταψήφισαν. Η Ουγγαρία, η Ρουμανία, η Κύπρος, η Ισπανία, το Αζερβαϊτζάν, η Γεωργία και η Σερβία. Η Ελλάδα δεν καταψήφισε. Γιατί? Τήρησε στάση ουδετερότητας μαζί με τη Βοσνία Ερζεγοβίνη, τη Σλοβακία, τη Μολδαβία και την Ουκρανία. Συγγνώμη. Η Κύπρος δεν ψήφισε διότι βλέπει τον εαυτό της. Τι δηλαδή? Ότι τα κατεχόμενα αύριο θα ακολουθήσουν τον ίδιο δρόμο. Δεν μπορεί να αυτοκτονήσει. Η Ελλάδα γιατί δεν στάθηκε στο πλευρό της Κύπρου? Το χειρότερο, δεν συνεννοήθηκε και μεταξύ τους τα κόμματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ τι έκανε? Προσέξτε. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Σερβίας Ήβιτσα Ντάσης ευχαρίστησε τον ΣΥΡΙΖΑ για τη θέση που εκφράζει στο ζήτημα του Κωσόβου. Θέλω να εκφράσω τη βαθύτατη ευγνωμοσύνη μου στους Έλληνες αδελφούς και φίλους μας από το ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξη Τσίπρα και Γεώργιο Κατρούγκαλο, για την απερίφραστη δημόσια υποστήριξή τους στην εδαφική ακεραιότητα και κυριαρχία της Σερβίας, έγραψε ο Ντάτσιτς στο Twitter. Είχε προηγηθεί ανάρτηση του τομεάρχη εξωτερικής πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ Γιώργου Κατρούγκαλου, ο οποίος επέκρινε τη στάση ουδετερότητας που τήρησε η Ελλάδα στην ψηφοφορία στο Συμβούλιο της Ευρώπης για το αίτημα ένταξης του Κωσυφοπαιδίου. Εδώ λοιπόν παρατηρούμε δύο πράγματα. Πρώτον, ότι δεν έχουμε κοινή θέση και στάση με την Κυπριακή Δημοκρατία. Δεύτερον, εξ αυτού η Ελλάδα αδειάζει την Κυπριακή Δημοκρατία σαν να λέει στη διεθνή κοινότητα και εσείς στηρίζετε ουδέτερη στάση
για το όταν κάποιες φίλες χώρες της Τουρκίας, οργανισμός τουρκικών κρατών, μουσουλμανικές χώρες, πάνε να αναγνωρίσουν τα κατεχόμενα. Με τι μούτρα θα τους πούμε μην το κάνετε? Αυτοί θα μας πούν και τι έκανες τότε εσύ για το Κωσυφοπαίδιο? Και η κατάσταση γίνεται χειρότερη όταν αυτή η πολιτική δεν είναι εθνική πολιτική. Η εθνική πολιτική είναι πολιτική που εκφράζει όλα τα κόμματα. Εδώ ξεφτιλιζόμαστε. Βγαίνει η αξιωματική αντιπολίτευση και λέει άλλα. Τι να πω τώρα? Σαν δεν τρέπεστε? Σαν δεν τρέπεστε? Είναι χώρα αυτή? Είναι εικόνα χώρας αυτή? Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα μας. Τι να πω? Λοιπόν, ο Δένδιας έδωσε συνέντευξη τύπου στο News Bomb και είπε ενδιαφέροντα πράγματα. Λοιπόν, να τα διαβάσουμε επί λέξη για να κάνουμε και σχόλιο, έτσι. Η Ελλάδα δεν πρόκειται να δεχθεί αμφισβήτηση της εδαφικής της ακεραιότητας, ξεκαθάρισε. Και σημείωσε ότι δεν θα ήθελε μέσα σε κλίμα πολιτικής όξυσης της Τουρκίας ατζέντες εσωτερικής πολιτικής ζωής να τις μεταφέρουν στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Πάλι μας κοροϊδεύουν εδώ. Δηλαδή, εγώ δεν έχω δει αυτά που λένε να γίνονται αντικείμενο εσωτερικής κατανάλωσης ή ο ένας να παρουσιάζεται πιο πατριώτης από τον άλλον στην Τουρκία. Διαβάζω κάθε μέρα τον τουρκικό τύπο. Ποιος τους τα λέει αυτά, μπορείτε να μου πείτε? Τα λένε για να κρύψουν τις πραγματικές προθέσεις της Τουρκίας. Λένε, σαν να μας λένε, μην δίνετε σημασία, τα κάνουν για εσωτερική κατανάλωση. Θα έρθετε τεράστιες εκπλήξεις κάποια στιγμή. Δεν μπορεί να πάνε όλα έτσι τα πράγματα. Και αναφέρω άλλα πράγματα εννοώ, όχι αυτά που... Λοιπόν, αναφερόμενος στα ελληνοτουρκικά, επισήμανε ότι η Τουρκία έχει το φόβο ότι η Ελλάδα σχεδιάζει τον αποκλεισμό της από τη θάλασσα, κάτι το οποίο απέχει από σκέψεις οποιοδήποτε μέσα στο πολιτικό σύστημα της χώρας. Προσέξτε εδώ τώρα, προσέξτε. Εγώ δεν μπορώ να πιστέψω ότι τα λέει Έλληνας υπουργός εξωτερικών αυτά. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Ακούστε. Πρέπει να γίνει κατανοητό και πιστευτό από την τουρκική πλευρά. Πιστέψτε μας, παιδιά, δεν πρόκειται να επεκτείνουμε τα χωρικά έντατα στα 12 μίλια. Αυτό τους λέει. Πρέπει να γίνει κατανοητό και πιστευτό από την τουρκική πλευρά ότι η Ελλάδα δεν θέλει να αποκλείσει την Τουρκία από τη θάλασσα. Από εκεί και πέρα να βρούμε τρόπους με τους οποίους αυτό το αρχικό αποδεκτό πώς μπορεί να επιτευχθεί. Δηλαδή, οι Τούρκοι τι λένε? Ότι αν κάνετε τα 12 μίλια μας αποκλείεται από τη θάλασσα. Και τι λέει αυτός? Ο υπουργός μας. Δεν πρόκειται να σας αποκλείσουμε, μην ανησυχείτε. Παρακάτω. Προϋπόθεση είναι, όπως τόνισε, να αποδεχθεί η Τουρκία το πλαίσιο της σύμβασης του ΟΗΕ για το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Αν δεν αποδεχτεί το πλαίσιο, δεν μπορεί να συνεχιστεί η συζήτηση. Αν αποδεχτεί το πλαίσιο, μπορούμε να βρούμε λύσεις για οποιαδήποτε λογική απέτηση της Τουρκίας. Δηλαδή, έχει και λογικές απαιτήσεις η Τουρκία. Ποιες είναι, πέστε μας μία. Ποια είναι η λογική απέτηση? Μηνύματα, προσέξτε, έτσι. Έχω την πεποίθηση ότι με μία λογική Τουρκία που ψάχνει πραγματικά λύσεις με την Ελλάδα και όχι με μία Τουρκία που επιζητεί κυριαρχία επί του Μεσαίου Αιγαίου, λύση μπορεί να βρεθεί. Δηλαδή, κάποια πράγματα θα πάρετε, αλλά όχι το Μεσαίο Αιγαίο. Μην γίνεστε και μοναχοφάιδες, όπως έλεγε η Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας, έτσι. Άλλο. Λοιπόν, πάμε τώρα στην Αλβανία. Σύμφωνα με τον Υπουργό Εξωτερικών, σύντομα θα ξεκολλήσει η διαδικασία ολοκλήρωσης της συμφωνίας με την Αλβανία, η οποία μάλιστα θα μπορούσε να λειτουργήσει ως παράδειγμα και για την Τουρκία. Ο Έντι Ράμα συμφώνησε επί της αρχής αυτό ακριβώς που προτείνουμε στην Τουρκία. Ανκλός, δικαίωμα των νησιών, 12 μίλια, δικαιώματα των νησιών στην Υφαλοκρηπίδα, 12 μίλια, η Υφαλοκρηπίδα Χάγη. Αυτό μπορεί να καθησυχάσει και το βαθύ τουρκικό κράτος αναφορικά με τις προθέσεις μας. Δηλαδή, εγώ δεν το κατάλαβα αυτό. Αναφερόμενος στο Κυπριακό, υπογράμμισε ότι στη θητεία του ποτέ δεν υπήρχε δυσχέρεια στη συνεννόηση Ελλάδας-Κύπρου. Και αυτό που έγινε προχθές τι είναι, δεν είναι δυσχέρεια στη συνεννόηση? Ερωτηθεί σχετικά με την αναγνώριση του Κωσόβου από την Ελλάδα,
τόνισε ότι είναι τμήμα της λύσης των διαφορών Βελιγραδίου-Πρίστινας και επισήμανε ότι η Ελλάδα θέλει να παίξει ένα θετικό ρόλο ως προς αυτό. Μακάρι. Αλλά με την ουδετερότητα, την αποχή δηλαδή, δείξαμε ότι εντάξει, δεν είμαστε αντίθετοι στην ανεξαρτητοποίηση, έτσι. Τώρα, έκανε και μία αναφορά, όπως είπαμε, στο θέμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό έχει δίκιο. Γιατί λοιπόν λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση των 500 εκατομμυρίων και των 16 τρισεκατομμυρίων ευρώ ΑΕΠ, γιατί να μην πει στις χώρες, βάλτε από ένα αεροπλάνο, εσύ και εσύ και εσύ και εσύ, ένα συντονιστής Ευρωπαϊκής Ένωσης, να πάει στο Χαρτούμ και να πει Ευρωπαϊκή Επιχείρηση Απεγκλωβισμού των Ευρωπαίων Πολιτών. Γιατί δεν το έκαναν. Δίκιο έχει, αλλά θα περιμένουμε από την πρώτη στιγμή η Ελλάδα, όχι σήμερα που το έκανε, να έχει κάνει τη δική της εθνική επιχείρηση για να είμαστε και πιο μάγκες να λέμε. Κοιτάξτε, εμείς ως εθνικό κράτος το κάναμε. Αν το κάναμε ως Ευρωπαϊκή Ένωση θα ήταν πολύ καλύτερα. Λοιπόν, τελειώνουμε την απόψινή μας εκπομπή. Έχουμε δύο σχόλια. Το ένα είναι από τη Βόρειο Ήπειρο και το άλλο είναι από την Κύπρο. Ο ελληνισμός εκτός Ελλάδας πονάει πραγματικά. Πονάει, αγωνιά, και δυστυχώς το Εθνικό Κέντρο δεν δείχνει τη διάθεσή του να στηρίξει τον ελληνισμό εκτός Ελλάδας. Προσέξτε τώρα. Κύριε Σάβα, χρόνια πολλά. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, βοήθησε τους βορειοϊπηρώτες. Έχουμε πολύ σοβαρά προβλήματα με τα περιουσιακά μας από το 2000 μέχρι σήμερα. Από το 2000 μέχρι σήμερα καταπάτησαν όλα τα εδάφη μας με κυρίαρχο καταπατητή το αλβανικό κράτος. Δεν μας δίνουν ούτε τα πλήρη δικαιώματα στα χωράφια μας, δεν τους δίνουν τίτλους δηλαδή, στους κάμπους μας, όποτε θέλει μπορεί να τα πάρει. Συγγνώμη, πού να είχαν τίτλοι οι άνθρωποι όταν πας και βλέπεις ένα σπίτι 300 χρόνων? Από πού να έχει τίτλο πριν από 300 χρόνια? Το αλβανικό κράτος έγινε το 1915, πότε έγινε? Και ζητάει τίτλους από σπίτια που κτίστηκαν 300 χρόνια, από κτήματα που τα έχουν 300 χρόνια οι Έλληνες, τώρα ζητάει τίτλους. Και όποιος δεν έχει τίτλο, το παίρνει. Αυτά δεν λύνονται όμως έτσι, δεν αφήνεις την Αλβανία να ξεκληρίζει και να αποδυναμώνει την ελληνική κοινότητα στη Βόρειο Ήπειρο. Σε παρακαλώ πολύ κύριε Σάβα, πρέπει να βγει στην Ευρώπη αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Εσύ που έχεις φίλους στην Ευρώπη πρέπει να μάθουν τι συμβαίνει. Δεν θέλουμε πόλεμο, θέλουμε αυτά που δικαιούμαστε. Πρέπει να βάλουμε φυλακή όλους αυτούς που επέτρεψαν να γίνουν όλα αυτά, να μας κλέβουν τις περιουσίες δηλαδή. Ξέρω ότι έχεις φίλους από τη Βόρειο Ήπειρο, πρέπει να μιλήσουν όλοι μια φωνή. Δεν υπάρχει δικαιοσύνη για μας στην Αλβανία. Θέλουν να μας ξεκάνουν όλους από τα εδάφη μας. Σε παρακαλώ πολύ, μόνο εσύ μπορείς να μας βοηθήσεις. Όλα τα παράλια μας τα καταπάτησαν και έσπρωξαν τους Έλληνες να μην έχουν καμία πρόσβαση στη θάλασσα. Αλήθεια είναι αυτό. Δεν θέλουμε πολέμους, αλλά κάποια στιγμή θα γίνουν πολλοί κατσίφες. Όλα αυτά πρέπει να βγουν στην επιφάνεια και στα ευρωπαϊκά σαλόνια. Κάνει κάτι σε παρακαλώ. Τι να κάνω ρε παιδιά, εντάξει. Έχω 5 φίλους στις Βρυξέλλες και όταν είπα κάτι προχθές για τους ευρωβουλευτές μου λέει ο άλλος ότι τσουβαλιάζεις. Εγώ δεν είπα για τους 3, ούτε τους καταδίκασα. Είπα ότι υπάρχουν καταγγελίες για τους 3 ευρωβουλευτές. Ξέρω όμως τι κάνουν οι υπόλοιποι. Εκ του αποτελέσματος είπα αυτό που είπα. Δεν τσουβαλιάζουμε κανέναν. Όχι, δεν είμαι ευχαριστημένος από την παρουσία των Ελλήνων ευρωβουλευτών στην Ευρωβουλή. Σαν Έλληνας πολίτης δεν έχω το δικαίωμα. Η κυρία Αυγούστα Στυλιανού από την Κύπρο. Κύριε Καλεντερίδη, δυστυχώς τώρα η λύση στο Κυπριακό θα είναι ακόμα χειρότερη και οι πολιτικοί μας είναι αποφασισμένοι να εξαπατήσουν τον λαό και να τον εκφοβήσουν ότι αν δεν δεχθεί αυτή τη λύση θα αναγνωριστούν τα κατεχόμενα και δεν θα υπάρξει άλλη λύση. Δουλέψαμε και εμείς γι' αυτό τώρα στην ψηφοφορία, εδώ το κράτος το ελλαδικό. Είναι αποφασισμένοι γιατί πρέπει να προχωρήσουν με τις εξορίξεις του φυσικού αερίου, αλλά και επειδή δέχονται περισσότερες πιέσεις από την Τουρκία που ονειρεύεται να πάρει και Κύπρο και Ελλάδα και να επεκταθεί όπου υπάρχει τόσος ορυκτός πλούτος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν υποστήριξε ποτέ την Κύπρο. Από τότε που μπήκαμε στην Ευρώπη, επωφελήθηκαν μόνο οι Τούρκοι. Έμεσα τους αναγνωρίζει η Τουρκία και το 2004 που ο Κυπριακός λαός είπε όχι στο σχέδιο Ανάν, είχαν θυμώσει πάρα πολύ και είπαν ότι θα μας τιμωρήσουν οι Ευρωπαίοι. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και τώρα που έχουμε ανάγκη το φυσικό αέριο
θα μας πιέσουν ακόμα περισσότερο για να δεχτούμε. Λοιπόν, επέλεξα αυτά τα δύο σχόλια για να δείξω την αγωνία που έχουν οι Έλληνες εκτός Ελλάδος και πόσο αναγκαίο είναι να υπάρχει εθνικό σχέδιο του Εθνικού Κέντρου για τον Ελληνισμό, είτε της Κύπρου, είτε της Βορείου Ηπείρου, είτε όπου υπάρχει ελληνική κοινότητα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.